περιοχή. Ωραία σέντρα από την Williams στην περιοχή. 1-0 στο 1 δολοφόνο της αναμέτρησης. Την παλιά και ένα τρίτο γκολ, ένα εξαιρετικό γκολ της William στις καθυστερήσεις με τη συμπλήρωση του 22ου λεπτού. Η παίκτρια της Μικόνου, η William, θα βάλει ένα εκπληκτικό σουτ γκολ κάνοντας το hat-trick στη σημερινή αναμέτρηση.